Γεια σας φίλοι μου. Καλώς ήρθατε στο τρίτο κεφάλαιο της σειράς μας για το Victoria 3. Μέχρι τώρα μάθαμε πώς δουλεύει η οικονομία και ποιοι είναι οι pops, ο πληθυσμός που κινεί τα πάντα. Σήμερα μπαίνουμε σε κάτι λίγο πιο ανθρώπινο, την πολιτική. Και ξέρω τι σκέφτεστε, με αυτό το παιχνίδι δεν ήταν ήδη αρκετά περίπλοκο, δηλαδή γιατί να μας σπάς τα... Έχετε δίκιο, αλλά η εσωτερική πολιτική είναι αυτό που κάνει τις αποφάσεις να έχουν συνέπειες, όχι μόνο οικονομικές. Αν χτίσετε μια πλούσια χώρα, αλλά αγνοείτε τελείως την πολιτική της, κάποια στιγμή ο κόσμος σας θα το πει με τον τρόπο του. Συνήθως πολύ δυνατά. Πάμε λοιπόν σήμερα να δούμε πώς λειτουργεί όλο αυτό. Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε ότι η δουλειά ενός pop καθορίζει την πολιτική του ταυτότητα. Εδώ σήμερα θα προσθέσουμε το δεύτερο κομμάτι. Ο πλούτος του καθορίζει και την πολιτική του δύναμη. Με απλά λόγια, οι πλούσιοι έχουν περισσότερη επιρροή από τους φτωχούς. Ναι, ακόμα και στο Victoria 3. Μάλλον κάποιος στην Paradox είχε ξυπνήσει κάποιο πρωί με αίσθηση ρεαλισμού. Πώς λειτουργεί αυτό συγκεκριμένα? Κάθε pop έχει ένα ποσό πολιτικής δύναμης, που βασίζεται σε δύο πράγματα. Πόσοι άνθρωποι είναι μέσα στο pop και πόσο πλούσιοι είναι. Ένας βιομήχανος με τεράστια περιουσία μετράει πολύ παραπάνω από έναν εργάτη, ακόμα και αν ο εργάτης αυτός είναι μέλος ενός μεγάλου pop. Ο αριθμός μπορεί να κερδίσει στον πλούτο μόνο αν είναι αρκετά μεγάλος. Αυτή η πολιτική δύναμη λοιπόν πηγαίνει στις ομάδες συμφερόντων, τις οποίες θα δούμε αμέσως και μέσω αυτών επηρεάζει το τι γίνεται στη χώρα σας. Ο τρόπος που μειώνεται αυτή την ανισότητα είναι μέσα από τους νόμους ψηφοφορίας. Αν ξεκινάτε με census voting, ψηφίζουν μόνο δηλαδή αυτοί που πληρώνουν αρκετούς φόρους, οι φτωχοί pops σχεδόν δεν υπάρχουν πολιτικά. Καθώς ανοίγεται το εκλογικό σύστημα, ψηφίζουν όλοι. Ο πλούτος χάνει σταδιακά τη βαρύτητά του και αρχίζει να μετράει περισσότερο ο αριθμός των ανθρώπων. Αλλά θέλω να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Ακόμα και με πλήρες εκλογικό δικαίωμα, ο πλούτος εξακολουθεί να παίζει ρόλο, σαν να λέμε ότι ο πλούσιος μπορεί πάντα να αγοράζει μια διαφήμιση ή να χρηματίζει ένα πολιτικό. Ρεαλιστικό? Ναι, πολύ θα έλεγα. Ευχάριστο? Όχι τόσο. Συμβαίνει και στην πραγματική ζωή? Ναι. Λοιπόν, τα pops έχουν πολιτική δύναμη. Αλλά πού τη βάζουν αυτή τη δύναμη? Όχι εκεί που ξέρουν. Μη βάζετε πράγματα στο μυαλό σας που δεν είπα. Πίσω από ομάδες συμφερόντων. Δηλαδή, τις στηρίζουν. Να ξεκαθαρίζουμε. Όχι τίποτα άλλο. Και η συνολική δύναμη κάθε ομάδας λέγεται clout. Μια λέξη που στα αγγλικά σημαίνει κυριολεκτικά επιρροή και ψυχολογικά σας κάνει να νιώθετε σαν πολιτικός του 19ου αιώνα. Το clout μιας ομάδας συμφερόντων μεταφράζεται απευθείας σε πόσο ισχυρή είναι μέσα στην κυβέρνησή σας. Και αυτό καθορίζει πόσο θα σας βοηθήσει ή θα σας εμποδίσει κάθε φορά που θα θέλετε να αλλάξετε ένα νόμο. Κάθε ομάδα έχει ιδεολογίες, σύνολα αξιών που καθορίζουν τι νόμους θέλει για τη χώρα κτλ. Μέσα στο παιχνίδι θα δείτε κάποιες ιδεολογίες να εμφανίζονται με κόκκινο χρώμα και άλλες με μπλε. Οι κόκκινες είναι οι γενείς της ομάδας και δεν αλλάζουν ποτέ. Οι μπλε είναι οι ιδεολογίες του ηγέτη της ομάδας και αυτές μπορούν να υπερκαλύψουν τις κόκκινες. Αυτό δημιουργεί πολύ αστείες καταστάσεις. Φανταστείτε να έχετε μια εκκλησία που κανονικά δεν θέλει δικαιώματα για τις γυναίκες. Αλλά ο τρέχον της ηγέτης την χάνει να είναι μεταρρυθμιστής. Αποτέλεσμα, η εκκλησία σας ξαφνικά υποστηρίζει τα δικαιώματα των γυναικών. Ναι, το παιχνίδι τρέχει με πεποιθήσεις. 3 πράγματα θέλετε πάντα να παρακολουθείτε για κάθε ομάδα συμφερόντων. Το cloud, πόσο ισχυρή είναι δηλαδή, την έγκριση, πόσο ευχαριστημένοι είναι μαζί σας, γιατί όταν δεν είναι σας δίνει την buff σε μισθούς, ταχύτητα κατασκευής και πολλά άλλα, και την ιδεολογία του ηγέτη,
που μπορεί να αλλάξει τα πάντα, γιατί ο ηγέτης αλλάζει κάποια στιγμή και ο επόμενος μπορεί να είναι πολύ διαφορετικός. Αν μια ομάδα πάει σε χαμηλή έγκριση και πολύ cloud, τότε αυτός είναι συνδυασμός που πρέπει να σας κρατάει σε εγρήγορση. Οκ. Οπότε οι ομάδες συμφερόντων έχουν cloud. Πώς επηρεάζει αυτό την αλλαγή των νόμων? Προσέχτε. Όταν θέλετε να ψηφίσετε ένα νόμο, το παιχνίδι σας δείχνει ποιες ομάδες τον υποστηρίζουν και ποιες αντιτίθεται. Δίπλα σε κάθε ομάδα βλέπετε το cloud της. Θυμηθείτε, το cloud είναι η συνολική πολιτική δύναμη που συγκεντρώνει μια ομάδα από τον πληθυσμό που την υποστηρίζει. Και αυτό το cloud προστίθεται είτε στην υποστήριξη είτε στην αντίθεση. Αν το άθροισμα υποστήριξης υπερτερεί της αντίθεσης, η πιθανότητα επιτυχίας ανεβαίνει. Αν το αντίστροφο, κατεβαίνει και μπορεί ο νόμος να κολλήσει για πολύ καιρό ή να αποτύχει τελείως. Η διαδικασία είναι σε βήματα. Κάθε φορά που ο κύκλος γεμίζει, είτε προχωράτε ένα βήμα μπρος, είτε τυχαίνει ένα γεγονός. Τα γεγονότα αυτά μπορεί να είναι καλά, να σας δίνουν δηλαδή κάποιο μπόνους ή να επιταχύνουν τη διαδικασία, είτε κακά, να σας ζητάνε να πληρώσετε κάποιο κόστος για να συνεχίσετε, ή debates, συζητήσεις στις οποίες θα πρέπει να πάρετε μια απόφαση που θα επηρεάσει ποιες ομάδες θα τη στηρίξουν. Για παράδειγμα, ένα debate που μπορεί να σας ρωτήσει αν θέλετε να ταχθείτε υπέρ του εμπορίου ή υπέρ της βιομηχανίας. Και ανάλογα την απάντησή σας, να φέρει κάποιες ομάδες πιο κοντά και να απομακρύνει άλλες. Κάτι που πρέπει να ξέρετε, δεν υπάρχει λόγος να βιαστείτε να ψηφίσετε έναν νόμο, εάν οι συνθήκες δεν είναι ευνοϊκές. Αν μια ισχυρή ομάδα είναι εναντίον σας, μπορεί να αξίζει να περιμένετε μέχρι να αλλάξει ο ηγέτης της, να ανεβάσετε την έγκρισή της, δίνοντάς της αυτό που θέλει σε άλλα θέματα, ή να ενισχύσετε τις ομάδες που σας υποστηρίζουν, ώστε να αντισταθμίσετε αυτή την αντίθεση. Κάτι που προσθέθηκε πρόσφατα είναι το κουμπί διαπραγμάτευσης. Μπορεί να πλησιάσετε ομάδες που κανονικά δεν θα υποστήριζαν ένα νόμο και να τους πείσετε να αλλάξουν γνώμη. Έναντι κάποιου ανταλλάγματος, όπως να τους δώσετε ένα άλλο νομοσχέδιο που θέλουν ή να τους υποσχεθείτε επιρροή στην κυβέρνηση. Βασικά, όπως ακριβώς γίνεται και στην πολιτική, στην πραγματική ζωή. Ρουσφέτια δηλαδή και παλαιτειακό κράτος. Πράγματα που δεν συμβαίνουν στην πραγματικότητα εδώ. Συμβαίνουν. Η μόνη διαφορά είναι ότι εδώ βλέπετε το ποσοστό επιτυχίας γραμμένο σε ένα κουτάκι, οπότε τουλάχιστον ξέρετε πόσο ασταθής είναι αυτή η συμφωνία. Ως εδώ λοιπόν μιλούσαμε για τον κόσμο που δουλεύει μέσα στο σύστημα. Αλλά τι γίνεται με εκείνους που δεν θέλουν να δουλέψουν μέσα στο σύστημα? Εκεί μπαίνουν τα πολιτικά κινήματα. Αν η ομάδα συμφερόντων είναι η επίσημη πολιτική, τα πολιτικά κινήματα είναι ό,τι συμβαίνει έξω από αυτήν. Διαδηλώσεις, απεργίες, οργανωμένη εξέγερση κτλ. Έχουν και αυτά ιδεολογίες και δικό του support. Πόσο μεγάλα είναι και πόσο ενεργά είναι και επιθετικά. Και εδώ είναι που γίνεται ενδιαφέρον ή τρομακτικό, ανάλογα πώς το βλέπετε. Εάν το κίνημα φτάσει στο 60% activism, γίνεται εξεγερσιακό. Αρχίζει να απειλεί με εμφύλιο κάθε φορά που ο κόκκινος κύκλος γεμίζει ή συμβαίνει κάτι κακό. Χάνετε πιστούς, παθαίνετε οικονομικές ζημιές και προκαλούνται ταραχές. Αν φτάσει στο 100% activism, ξεκινάει εμφύλιος πόλεμος και αν το χάσετε, το παιχνίδι τελειώνει. Ναι, τέλος, πάπαλα. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Το πάμε, το ξεκαθαρίζουμε. Οκ. Τώρα λοιπόν, πώς χαμηλώνει το activism ενός κινήματος πριν γίνει επικίνδυνο? Υπάρχουν αρκετοί τρόποι. Ο πιο αποτελεσματικός είναι να δώσετε στα ριζοσπαστικά pops αυτό που θέλουν. Αν το κίνημα ζητάει ελευθερία τύπου και εσείς ψηφίσετε το σχετικό νόμο, το activism πέφτει άμεσα. Εάν δεν θέλετε να δώσετε αυτό που ζητάνε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κρατικά μέσα. Αστυνομία, εφημερίδες υπό τον έλεγχό σας, θεσμούς για να μειώσετε τη ριζοσπαστικοποίηση των pops που τροφοδοτούν το κίνημα. Αλλά αυτό είναι πιο αργό και πιο δύσκολο. Το πιο ενδιαφέρον είναι ότι τα πολιτικά κινήματα λειτουργούν ανεξάρτητα από τα συστήματα ψηφοφορίας σας. Ακόμα και σε πλήρως αυταρχικό κράτος, τα κινήματα μπορούν να αναπτυχθούν και να σας απειλήσουν. Ο κόσμος βρίσκει πάντα τρόπο να εκφραστεί, ακόμα και σε ένα βιντεοπαιχνίδι. Τώρα πάρτε μια ανάσα,
γιατί αυτή η ενότητα θα είναι πιο απλή. Η νομιμοποίηση ή αλλιώς legitimacy αντιπροσωπεύει πόσο νομιμή και σεβαστή θεωρείται η κυβέρνησή σας. Καθορίζεται κυρίως από το αν ο τύπος διακυβέρνησή σας ταιριάζει με τον τρόπο που είναι κατανεμημένη η εξουσία στη χώρα σας. Αν έχετε μια αριστοκρατική κυβέρνηση αλλά με πλειοψηφία πολιτικής δύναμης που ανήκει πλέον σε εμπόρους και βιομηχάνους επειδή η οικονομία άλλαξε, τότε η νομιμοποίησή σας θα αρχίσει να πέφτει. Η κυβέρνησή σας δεν αντιπροσωπεύει πια αυτούς που έχουν την πραγματική δύναμη. 2 πρακτικές συμβουλές για να μην τρελαθείτε. Πρώτον, μην αλλάζετε κυβερνήσεις σαν τα πουκάμισα. Κάθε αλλαγή κυβέρνησης φέρνει ριζοσπάστες και χάνετε πιστούς. Δεν αξίζει. Δεύτερον, μην το σκέφτεστε πολύ. Υπάρχει κουμπί Reform Government, ανασχηματισμός, που σας δείχνει τις 3 πιο νόμιμες κυβερνητικές επιλογές για την τρέχουσα κατάσταση. Πατήστε το, διαλέξτε μία που σας βολεύει περισσότερο και προχωρήστε. Στην πράξη, υψηλή νομιμοποίηση σημαίνει γρηγορότερη αλλαγή νόμων, περισσότερους πιστούς και γενικά μια πιο έρημη χώρα. Χαμηλή νομιμοποίηση από την άλλη σημαίνει αργή πρόοδος, περισσότεροι ριζοσπάστες και χαμηλή έγκριση από τις ομάδες συμφερόντων. Αν πέσει πολύ χαμηλά, τα πολιτικά κινήματα αρχίζουν να παίρνουν δύναμη πιο γρήγορα. Δηλαδή η νομιμοποίηση είναι λίγο στο επίπεδο ευπάθειας της χώρας σας. Δεν το προσέχετε όσο είναι ψηλά, αλλά όταν αρχίζει να πέφτει, ξαφνικά όλα φαίνονται πιο επικίνδυνα. Τώρα θα μιλήσουμε για τους θεσμούς ή αλλιώς institutions. Είναι ένα σύστημα που τρέχει σχετικά ήσυχα στο παρασκήνιο, αλλά αξίζει να το καταλάβετε γιατί μακροπρόθεσμα κάνει τεράστια διαφορά. Ορισμένοι νόμοι, όταν τους ψηφίσετε, δημιουργούν αυτόματα ένα θεσμό στη χώρα σας. Για παράδειγμα, αν ψηφίσετε δωρεάν δημόσια εκπαίδευση, δημιουργείται ο θεσμός της παιδείας. Αν ψηφίσετε υγειονομική περίθαλψη, δημιουργείται ο θεσμός της υγείας. Άλλοι θεσμοί καλύπτουν πράγματα όπως η αστυνόμευση, η τεχνολογική έρευνα, το εμπόριο. Κάθε θεσμός έχει επίπεδα και ανεβάζοντάς τον παίρνετε ισχυρότερα μπόνους. Γρηγορότερο αλφαβητισμό, μικρότερη ριζοσπαστικοποίηση, υψηλότερη παραγωγικότητα, μεγαλύτερη ταχύτητα ανάπτυξης τεχνολογιών κτλ. Τουλάχιστον στο παιχνίδι λειτουργεί και δεν μένει σε θεωρία. Για να ανεβάσετε το επίπεδο στο θεσμό, ξοδεύετε γραφειοκρατία. Η γραφειοκρατία παράγεται από ένα ειδικό κτίριο, το Government Administration, και όσο μεγαλύτερη είναι η χώρα σας, τόσο περισσότερους θεσμούς έχετε, τόσο δηλαδή περισσότερη γραφειοκρατία χρειάζεστε. Αν η γραφειοκρατία σας πάει στο κόκκινο, δηλαδή ξοδεύετε περισσότερη από όσοι παράγετε, αρχίζετε να παίρνετε σοβαρά τα πέναλτις σε άλλους τομείς. Μία χρήσιμη συμβουλή: κρατήστε χαμηλά την τιμή του χαρτιού. Η γραφειοκρατία διψάει για χαρτί. Ναι, φανταστείτε πρωτόκολλα, χαρτόσημα και όλα τα συναφή. Στο Victoria 3, αν θέλετε να έχετε σωστή γραφειοκρατία, πρέπει κυριολεκτικά να ελέγχετε την τιμή του χαρτιού. Καλή τύχη με αυτό. Δεν θα μπορούσε να είναι αλλιώς σε ένα παιχνίδι για το 19ο αιώνα. Αν αρχίσετε λοιπόν να βλέπετε πορτοκαλί ή κόκκινο δίκτυο γραφειοκρατίας, το πρώτο πράγμα που κάνετε είναι να χτίσετε περισσότερα Government Administration Building και όχι να κλείσετε θεσμούς, γιατί αυτό κοστίζει ακόμα παραπάνω μακροπρόθεσμα. Η ταραχοποιή είναι από DLC, οπότε αν δεν το έχετε μην ανησυχείτε, δεν επηρεάζει τα βασικά. Οι ταραχοποιοί λοιπόν είναι ιστορικά πρόσωπα, πραγματικοί ή εμπνευσμένοι από ιστορικές φιγούρες που μπορεί να κινούνται από χώρα σε χώρα και να επηρεάζουν την πολιτική κατάσταση. Μπορεί να τους προσκαλείτε στη χώρα σας ή μπορούν να έρθουν και από μόνοι τους αν τους εξυπηρετεί. Μόλις ένας ταραχοποιός βρεθεί στη χώρα σας, αρχίζει αυτόματα να υποστηρίζει το πολιτικό κίνημα που ταιριάζει στην ιδεολογία του, ανεβάζοντας το activism του. Αυτό μπορεί να είναι καλό ή κακό, ανάλογα αν το κίνημα αυτό σας εξυπηρετεί. Αν ο ταραχοποιός ενισχύει ένα κίνημα που θέλει να μεγαλώσει, για να πιέσετε πολιτικές αλλαγές στη χώρα σας και να φανείτε εσείς υπεύθυνοι, τέλεια.
Αν ενισχύει ένα κίνημα που δεν θέλετε να μεγαλώσετε, τότε τη βάψατε. Άλλη μια χρήση ενός ταραχοποιού είναι το να ορίσετε ηγέτη μιας ομάδας συμφερόντων ή στρατηγό. Αν ο ταραχοποιός έχει καλά traits, αυτό μπορεί να αλλάξει σε καλό το χαρακτήρα μιας ομάδας που κοινωνικά σας εναντιονόταν. Θυμηθείτε ότι ο ηγέτης επηρεάζει τις μπλε ιδεολογίες, άρα ένας ταραχοποιός μεταρρυθμιστής ως ηγέτης των αριστοκρατών μπορεί να κάνει τους αριστοκράτες ξαφνικά αρκετά πιο ευέλικτους. Και το αντίστροφο. Άλλες χώρες μπορούν να στέλνουν ταραχοποιούς στη δική σας χώρα για να σας σαμποτάρουν στην πολιτική σταθερότητα. Αν δείτε ξαφνικά ένα κίνημα να εκτοξεύεται χωρίς εμφανή λόγο, αξίζει να ελέγξετε αν υπάρχει ξένος ταραχοποιός στη χώρα σας. Αν υπάρχει, μπορείτε να το εξορίσετε, αλλά έχει και αυτό το διπλωματικό κόστος του στη χώρα με την οποία προέρχεται. Και τώρα το ερώτημα που κάνουν πολλοί αρχάριοι. Ωραία, έχω καταλάβει πώς δουλεύει το σύστημα, αλλά πώς το αλλάζω? Θέλουμε μια χώρα με ίση μεταχείριση, δικαιώματα εργαζομένων, καθολικό εκλογικό δικαίωμα, αλλά οι αριστοκράτες και η Εκκλησία έχουν τεράστιο cloud και μπλοκάρουν τα πάντα. Τι κάνουμε? Η απάντηση λοιπόν εδώ είναι δεν παλεύουμε απευθείας μαζί τους, τους παρακάμπτουμε. Η πρώτη στρατηγική είναι να χτίσουμε ένα κόσμο που θέλουμε οικονομικά. Θυμηθείτε, κεφάλαιο 1. Η δουλειά ενός pop καθορίζει την ιδεολογία του. Αν θέλετε λοιπόν πιο ίση κοινωνία με ισχυρότερο εργατικό κίνημα, χτίστε εργοστάσια. Εάν θέλετε φιλελεύθερη εμπορική κοινωνία, αναπτύξτε το εμπόριο και το τραπεζικό τομέα. Εάν θέλετε επαναστατική αριστερά, δημιουργήστε πολλούς χειρονακτικούς εργάτες σε βαριά βιομηχανία. Η οικονομία διαμορφώνει τον πληθυσμό. Ο πληθυσμός διαμορφώνει το cloud. Το cloud καθορίζει τι νόμους μπορείτε να ψηφίζετε. Εάν αλλάζετε πρώτα την οικονομία, η πολιτική θα ακολουθήσει αργά και σταθερά. Η δεύτερη στρατηγική. Χρησιμοποιήστε τα πολιτικά κινήματα ως εργαλείο. Αυτό είναι το πιο ύπουλο κομμάτι του παιχνιδιού και πιο διασκεδαστικό. Αν θέλετε λοιπόν ένα νόμο, αλλά ισχυρές ομάδες το αντιτίθενται, μπορείτε να αφήσετε ένα πολιτικό κίνημα να αναπτυχθεί που απαιτεί ακριβώς αυτό τον νόμο. Οι ομάδες συμφερόντων βλέπουν το κίνημα να μεγαλώνει και αρχίζουν να ανησυχούν. Κάποια στιγμή υπολογίζουν ότι είναι προτιμότερο να δεχτούν τον νόμο σε ελεγχόμενες συνθήκες παρά να αντιμετωπίσουν κοινωνική ταραχή. Και έτσι ξαφνικά βρίσκεται λιγότερη αντίσταση από ό,τι περιμένατε. Βασικά, αφήνει τον κόσμο σας να πιέσει να κάνετε αυτό που ήθελε να κάνετε από την αρχή. Καταλάβατε? Εξαιρετικά. Τρίτη στρατηγική είναι υπομονή με τους ηγέτες. Ο ηγέτης μιας ομάδας συμφερόντων αλλάζει κάθε τόσο και ο επόμενος μπορεί να έχει ένα τελείως διαφορετικό στόχο ή ιδεολογία. Αν μια ομάδα σας μπλοκάρει σήμερα, μπορεί ο νέος ηγέτης της να είναι πιο ανοιχτό μυαλός. Περιμένετε, παρακολουθείτε και κινηθείτε γρήγορα μόλις δείτε την ευκαιρία. Ένα παράθυρο ευκαιρίας μπορεί να διαρκέσει μόνο λίγα χρόνια μέχρι να αλλάξει πάλι ο ηγέτης. Τέταρτη στρατηγική. Χωρίστε για να κυριαρχήσετε. Δεν χρειάζεται να έχετε όλες τις ομάδες μαζί. Χρειάζεστε αρκετό cloud από υποστηρικτές ώστε να ξεπεράσει τους αντιπάλους σας. Αν οι αριστοκράτες είναι εναντίον σας, αλλά οι βιομήχανοι και οι εργάτες είναι μαζί σας, φτάνει. Δώστε τις ομάδες που θέλετε να κρατήσετε κοντά σας αυτό που θέλουν σε άλλα θέματα, ώστε να σας υποστηρίξουν στα θέματα που σας ενδιαφέρουν πραγματικά. Πέμπτη στρατηγική. Η σειρά των νόμων μετράει. Δεν μπορείτε να πάτε κατευθείαν από φεουδαρχία σε σοσιαλδημοκρατία σε μια κίνηση. Κάποιοι νόμοι ξεκλειδώνουν άλλους και κάποιοι νόμοι κάνουν τον επόμενο ευκολότερο να ψηφιστεί, γιατί αλλάζουν ποιος έχει το cloud. Σχεδιάστε τη διαδρομή σας πιο μπροστά. Αν ψηφίσω πρώτα αυτό, θα δυναμώσουν οι εργάτες, οπότε θα μπορώ να ψηφίσω εκείνο. Η κοινωνική αλλαγή στο Victoria 3 είναι σκάλα και όχι ανσανσέρ. Έκτη και τελευταία στρατηγική. Bolster και suppress. Αυτό είναι πιο άμεσο εργαλείο που έχετε στα χέρια σας. Μέσα από το μενού πολιτικών κινημάτων πατάτε και μπορείτε να κάνετε bolster σε ένα κίνημα που σας βολεύει, ανεβάζοντας το activism του και κάνοντας το πιο ισχυρό εργαλείο πίεσης προς τις αντίπαλες ομάδες.
Ή μπορεί να φτάσετε να κάνετε σαπρές ένα κίνημα που σας απειλεί, ρίχνοντας το activism πριν φτάσει στο επικίνδυνο 60%. Το κόστος των δύο είναι το authority, ο ίδιος πόρος που χρησιμοποιείται για τα decrees και τους φόρους σε αγαθά, οπότε διαλέξτε προσεκτικά που το ξοδεύετε. Υπάρχει και ένα τυράκι εδώ πέρα, στη φάκα. Η αποτελεσματικότητα εξαρτάται από τους νόμους ελευθερίας του τύπου. Όσο πιο ελεύθερος είναι ο τύπος, τόσο πιο δύσκολο είναι να καταστήλετε οτιδήποτε. Ο κόσμος μαθαίνει, μιλάει, οργανώνεται. Και τώρα πάρτε ακόμη μια ανάσα, γιατί αυτό το κεφάλαιο ήταν πιο πυκνό μέχρι τώρα. Ας το συνεψίσουμε γρήγορα. Ο πλότος των Bobs δίνει συνολική δύναμη που πηγαίνει σε ομάδες συμφερόντων ως το cloud. Το cloud καθορίζει πόσο εύκολα ψηφίζετε τους νόμους. Αν οι ισχυρές ομάδες είναι μαζί σας, πάτε γρήγορα. Αν είναι εναντίον σας, κολλάτε. Παράλληλα, τα πολιτικά κινήματα λειτουργούν έξω από το σύστημα και αν αφεθούν να μεγαλώσουν, καταλήγουν σε εμφύλιο. Η νομοποίηση είναι ο δείκτης υγείας της διακυβέρνησής σας. Οι θεσμοί είναι ένα σύστημα μπόνουσης που τρέχει στο παρασκήνιο και πρέπει να το τροφοδοτείτε με γραφειοκρατία. Και οι ταραχοποιοί είναι άτομα που μπορούν να αλλάξουν την πολιτική εικόνα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, για καλό ή για κακό. Δεν χρειάζεται να τα κατανοήσετε όλα αμέσως. Ο καλύτερος τρόπος είναι να μάθετε την εσωτερική πολιτική και να μπείτε μέσα και να δείτε τι πετάει ο κόσμος στη μούρη σας, κυριολεκτικά. Ωραία λοιπόν. Τέλος για σήμερα. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για τη διπλωματία και αυτό είναι κάτι που με τρομάζει αρκετά ακόμα και τώρα. Εντάξει λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε και σήμερα. Να είστε καλά ρε παιδιά και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας!